επιχείλιος έρπης οφείλεται στον τύπο 1 του ιού του απλού έρπη, που γενικά μεταδίδεται μέσω του φιλιού ή της στενής επαφής με ένα άτομο με τον ιό σε έξαρση. Όταν το άτομο μολυνθεί από τον ιό του έρπιτους, αυτός παραμένει στο σώμα για πάντα. Οι εξάρσεις μπορούν να πυροδοτηθούν από τον πυρετό, μια λίμωξη, το άγχος, το ηλιακό έγκαυμα και τις τροφικές αλλεργίες. Στο άρθρο αυτό, θα σας παρουσιάσουμε μερικές θεραπείες για τον επιχείλιο έρπιτα. Σύμφωνα με πληροφορίες από τη δικτυακή πύλη Medline Plus, σχεδόν όλοι έχουν κολλήσει τον ιό του έρπιτος όταν φτάνουν στην ενηλικίωση. Οι εξάρσεις του ιού γενικά περιλαμβάνουν 5 φάσεις: μυρμήγκιασμα, φουσκιάλες, απελευθέρωση υγρού, φρούστα και ίαση. Οι τελευταίες φάσεις είναι οι πιο επικίνδυνες για τη μετάδοση του ιού, όταν οι φουσκιάλες πάνε και απελευθερώνεται το υγρό. Φυσικά είναι καλύτερο να προλαμβάνονται οι εξάρσεις του ιού πριν την πρώτη φάση. Ωστόσο, αν οι φουσκιάλες υπάρχουν ήδη, υπάρχουν πολλές σπιτικές θεραπείες που μπορούν να σας βοηθήσουν να καταπολεμήσετε αυτό το πρόβλημα και να αντιμετωπίσετε γρήγορα τον επιχείλιο έρπιτα. Καλύψτε τον επιχείλιο έρπιτα. Πολλοί άνθρωποι κάνουν το λάθος να καλύπτουν τον επιχείλιο έρπιτα με μακιγιάζ. Ωστόσο αυτό μπορεί να επιβραδύνει την ίαση και να παρατείνει τις φουσκιάλες. Αντί να χρησιμοποιήσετε μακιγιάζ, θα πρέπει να απλώσετε ένα λεπτό στρώμα βαζελίνης για προστασία από τα βακτήρια και για επιτάχυνση της διαδικασίας ίασης. Επίσης προσπαθείτε να φοράτε αντιλιακό όταν είστε έξω, για να αποτρέψετε περαιτέρω βλάβη. Βάλσαμο χιλιών. Υπάρχουν πολλά βάλσαμα χιλιών στην αγορά, τα οποία περιέχουν δοκοσανόλη, που επιταχύνει τη διαδικασία ίασης. Αν εκτίθεστε σε δυνατό αέρα ή αν ζείτε σε άνυδρο κλίμα, χρησιμοποιείτε βάλσαμο χιλιών για να αποτρέψετε το σχηματισμό φουσκιάλας. Τροφές που καταπολεμούν τον επιχείλιο έρπη. Υπάρχουν ορισμένες τροφές οι οποίες περιέχουν ένα αμινοξύ που ονομάζεται λυσίνη και που μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση του επιχείλιου έρπη. Οι τροφές όπως το γάλα, το ψάρι, το κρέας και τα όσπρια περιέχουν όλες λυσίνη. Από την άλλη πλευρά, οι τροφές που περιέχουν ένα αμινοξύ το οποίο ονομάζεται αργινίνη μπορούν στην πραγματικότητα να ευνοήσουν τον ιό. Η αργινίνη βρίσκεται στη σοκολάτα, στα φιστίκια, στα αποξηραμένα φρούτα και στα αμύγδαλα. Μαύρο τσάι. Αν έχετε ήδη έρπη, τοποθετήστε ένα σακουλάκι μαύρου τσαγιού απευθείας πάνω στην πληγή και τρίψτε απαλά για αρκετά λεπτά. Η θεραπεία αυτή μειώνει τον πόνο και βοηθάει στην ίαση της φουσκιάλας. Σκόρδο. Το σκόρδο είναι πολύ γνωστό για τις αντιμικροβιακές του ιδιότητες, που καταπολεμούν ένα μεγάλο αριθμό ιών. Για να καταπολεμήσετε τον επιχείλιο έρπη, κόψε στη μέση μια σκελίδα σκόρδο και τοποθετήστε τη απευθείας πάνω στην πληγή. Γάλα. Το γάλα, όπως αναφέρθηκε παραπάνω, περιέχει λυσίνη, ένα αμινοξύ που επιταχύνει τη θεραπεία του επιχείλιου έρπη. Απλώς βρέξτε ένα κομμάτι βαμβάκι με γάλα και τοποθετήστε το απευθείας πάνω στην πληγή. Η θεραπεία αυτή είναι αποτελεσματικότερη κατά την εμφάνιση των πρώτων σημαδιών της έξαρσης του ιού. Ντομάτα και αλόι βέρα. Για το καθημερινό πλύσιμο, χρησιμοποιήστε για λίγα λεπτά χυμό ντομάτας και μετά αλόι βέρα. Η αλόι περιέχει πολλά συστατικά που είναι ιδιαίτερα υγιεινά για το δέρμα και μπορεί γρήγορα να συμβάλλει στην ξύρανση μιας φουσκιάλας. Γλυκολέμονο. Το γλυκολέμονο διαθέτει ιδιότητες κατά των βακτηρίων και των ιών, οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν στην καταπολέμηση του επιχείλιου έρπιτα. Για να εξασφαλίσετε τις ωφέλειες του, απλώς βάλτε λίγες σταγόνες από το χυμό του απευθείας πάνω στην πάσχουσα περιοχή, 3 φορές την ημέρα. Μέλι και ξύδι.
Και το μέλι και το ξύδι έχουν ιδιότητες κατά των ιών, οι οποίες καταπολεμούν τον επιχείλιο έρπιτα. Αναμίξτε μία κουταλιά της σούπας μέλι με λίγο ξύδι και απλώστε το μείγμα απευθείας πάνω στην πληγή με ένα βαμβάκι. Πρόληψη και φροντίδα. Είναι πολύ σημαντικό να πετάξουμε τις οδοντόβουρτσες, τις πετσέτες ή άλλα αντικείμενα που έχουν έρθει σε επαφή με έναν επιχείλιο έρπη σε έξαρση. Είναι πιθανό να έχουν επιμολυνθεί με τον ιό και η μεταγενέστερη χρήση τους θα μπορούσε να προκαλέσει νέες φουσκιάλες. Αν είναι δυνατόν, μην ξαναχρησιμοποιείτε φλιτζάνια, πυρούνια ή άλλα βρώμικα αντικείμενα. Έχετε πρόχειρο κάποιο αντισηπτικό για να καθαρίζετε τα χέρια σας και για να απομακρύνετε τα βακτήρια και τους ιούς.